Λοιπόν, κόπηκε το βίντεο λίγα μέτρα πριν φτάσουμε στο άγαλμα της Νίκης. Όπως λέγαμε, είναι εξωφρενικό αυτό και δεν ξέρω πόσοι το προσέξατε, που σε όλους τους ευρωπαϊκούς πολέμους η γαλλική παρουσία είναι σταθερή. Από το 1789 βέβαια, που την καταέγλειψαν, την καταέσφαξαν οι Ρότσιλντ, ανατρέποντας δήθεν τον βασιλιά Λουδοβίκο 16ο, έδωσαν τέλος οριστικό στη μοναρχία και ακολούθησαν άλλοι 12 βασιλιάδες. Λοιπόν, απολαύστε λίγα μέτρα πριν το άγαλμα της Νίκης, απολαύστε αγαπητοί μου φίλοι και φίλες ένα καταπληκτικό τοπίο. Λοιπόν, η ιστορία, όπως ξέρετε πολύ καλά, λοιπόν, εδώ. Η ιστορία, όπως ξέρετε πολύ καλά, γράφεται από τους νικητές βέβαια, αλλά η συμβατική ιστορία είναι μια μεγάλη απάτη. Είναι ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Λοιπόν, γυρίζουμε την κάμερα, πλησιάζουμε σε λίγο. Είναι αδιανόητο, κοιτάξτε πόσους διαδρόμους έχουν μέσα στο δάσος. Είναι καταπληκτικό. Κάθεσαι μισή ώρα εδώ σε ένα παγκάκι, όχι απλώς ηρεμείς, ξεκαθαρίζεις το σκληρό δίσκο από πολλά περιτά. Ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας είναι το στημένο παιχνίδι με τους υπογράφοντες της τελικής λίστης, που επισκεφθήκαμε 2 φορές βέβαια, και το 2023 και χθες. Έχουν αφαιρέσει βέβαια αρκετά σημαντικά στοιχεία, τα οποία προλάβαμε το 2023 και τα φωτογραφίσαμε. Βασικά αφαίρεσαν το βιβλίο των υπογραφών, το οποίο εγώ το έχω πάρει στα χέρια μου και έχω και φωτογραφία από το 23. Λοιπόν, γιατί λένε ψέματα στον κόσμο? Αυτοί οι 15, ας πιάσουμε τους 11 πολιτικούς υπαλλήλους. Οι άλλοι, ο Χίμλερ αυτοκτόνησε, ο Χάιντριχ δολοφονήθηκε στην Πράγα το 1942 από τους αντάρτες, ο Μούλερ εξαφανίστηκε και ο Άιχμαν, ο Εβραίος Άιχμαν, κρεμάστηκε στο Τελ Αβίβ. Εκτός αυτούς τους 4 στρατιωτικούς, ας πούμε, των SS, οι 11 υπάλληλοι πολιτικοί διορίστηκαν στο γερμανικό δημόσιο και πήραν σύνταξη. Αυτοί που υπέγραψαν το θάνατο 6 εκατομμυρίων θανάτων, αυτοί που δολοφόνησαν 6 εκατομμύρια Εβραίους, διορίστηκαν στο γερμανικό δημόσιο. Είμαστε σοβαροί ως πολιτισμένοι άνθρωποι? Λοιπόν, θα έχουμε το χρόνο βέβαια να αναπτύξουμε πάρα πολλά θέματα. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, φτάσαμε στο άγαλμα της Νίκης. Είναι φανταστικό. Προσέξτε, πανύψηλο, λοιπόν, αυτός ο όγκος όλος μεταφέρθηκε από το Μέγα Ναπολέον στο Παρίσι και επεστράφει πάλι πίσω.
Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα που είναι η πύλη του Βραδεβούργου, στο βάθος, έτσι. Περπατήσαμε όλη αυτή τη διαδρομή για να φτάσουμε σε ένα σημαντικό συγκοινωνιακό εδώ κόμβο, την προηγούμενη φορά είχαμε περάσει απέναντι. Λοιπόν, και φυσικά κάνοντας τον κύκλο ανακαλύψαμε συμπτωματικά βέβαια το άγαλμα του Ότο Μπίσμαρκ μέσα στο δάσος. Έτσι, όταν ρίχνω την κάμερα κάτω, είπαμε. Λοιπόν, απολαύστε. Είναι και επισκέψιμο βέβαια, αλλά έχει πολύ φασαρία. Λοιπόν, πάμε λίγο απέναντι να δούμε με τον ήλιο. Είναι καταπληκτικό, γυαλίζει το άγαλμα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, αν και είναι προς την έξοδο του Βερολίνου, υπάρχει φοβερή κίνηση. Θα περάσουμε απέναντι. Πάμε απέναντι και να δούμε αν δεν έχουμε κάτι άλλο ενδιαφέρον εδώ. Λοιπόν, πρέπει να προσέχουμε και τα ποδήλατα εδώ, γιατί δεν λογαριάζουν τίποτα. Λοιπόν, άλλο ένα άγαλμα εδώ, το όνομά του. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τον Μόλτκε, από τους ήρωες της Γερμανίας βέβαια. Ένα τεράστιο άγαλμα, Ότο Μπίσμαρκ, Μόλτκε, από τους γαλλοπρωσικούς πολέμους και τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτοί που χρησιμοποιήθηκαν από τη συμμορία Ρότσιλντ. Λοιπόν, για να δούμε λίγο, και από εδώ έχουμε ήλιο. Λοιπόν, ας απολαύσουμε και από αυτή τη γωνία το άγαλμα της νίκης. Λοιπόν, φτάσαμε στο χώρο που είναι το άγαλμα του Ότο Μπίσμαρκ.
Ας γυρίσουμε λίγο την εικόνα. Είναι μέσα σε ένα δασίλειο. Λοιπόν, ας γυρίσουμε την εικόνα. Λοιπόν, Μπίσμαρκ, το νόθο παιδί του Β' στρατηγού του Μέγα Ναπολέον, του Εβραίου Σούλτς, που όταν κατέκτησαν τη Ρινανία ο Μέγας Ναπολέον, ο Σούλτς έμενε στην έπαυλη του αγροκτήμονα Μπίσμαρκ, ο οποίος ήταν παντρεμένος με μία Εβραία Μένκεν. Ο Εβραίος Σούλτς κατέστησε έγκυο την Εβραία γυναίκα του Μπίσμαρκ και γεννήθηκε ο Ότο Μπίσμαρκ, που χρησιμοποιήθηκε από τη συμμορία Ρότσιλντ από την πλευρά της Πρωσίας για να συνεχιστεί η αιματοχυσία των λευκών Ευρωπαίων, και από την πλευρά της Γαλλίας κατασκεύασαν έναν νόθο ηγέτη, τον Ναπολέον Γ. Δεν είχε καμία σχέση με Βοναπάρτη. Λοιπόν, οι δύο νόθοι του προγράμματος αναπαραγωγής Ρότσιλντ αιματοκύλησαν την Ευρώπη. Απολαύστε το τοπίο πίσω από το άγαλμα του Ότο Μπίσμαρκ. Είναι φανταστικό, φανταστικό. Λοιπόν, ας επιστρέψουμε προς το άγαλμα. Αυτό που μας κάνει εντύπωση είναι ότι γιατί δεν τον έχουν τον Ότο Μπίσμαρκ σε ένα κεντρικό σημείο της πόλης, και είναι σε ένα χώρο που εμείς έτυχε να το ανακαλύψουμε πέραν της γνώσης που έχουμε και ρωτήσαμε να το βρούμε, αλλά ένας ξένος επισκέπτης δεν μπορεί να το ξέρει. Λοιπόν, διαβάστε και τα γράμματα στα γερμανικά, κάντε μια μετάφραση. Λοιπόν, πάμε κυκλικά. Έχουμε τον ήλιο απέναντι για να βλέπαμε μαζί. Προσέξτε το άγαλμα της νίκης με το μνημείο του Ότο Μπίσμαρκ. Είναι απορίας άξιων γιατί δεν είναι σε κεντρικό σημείο. Λοιπόν, νομίζω αρκετά είδαμε και είπαμε
στη βόλτα μας. Ας αποχωρήσουμε σιγά σιγά. Έρχεται συνεχώς κόσμος. Λοιπόν, οπότε έχετε μία εικόνα ότι στον κυκλικό κόμβο που είναι στημένο το άγαλμα της Νίκης, απέναντι ακριβώς είναι το μνημείο του Ότο Μπίσμαρκ. Ας πάρουμε και ένα πλάνο. Να δούμε και ένα πλάνο με το άγαλμα της Νίκης. Λοιπόν, ας αρχίσουμε πιο μπροστά να δούμε ένα άγαλμα ακόμη, αφού ήρθαμε μέχρι εδώ. Προφανώς έχουν τους πολεμικούς ήρωες σε αυτήν εδώ την περιοχή. Εδώ είναι κάποιο ρόν. Οι Γερμανοί, όπως βλέπουμε, αρέσκονται, έχουν επιβλητικά μνημεία περιφραγμένα. Δεν είναι όπως στην Ελλάδα που τους έχουμε όλους πεταμένους και μάλλον έχουμε κάποιο άγαλμα του Κολοκοτρώνη και του Καραϊσκάκη από υποχρέωση, ενώ έχουμε πάρα πολλά αγάλματα στον Ελευθέριο, τον μέγα εθνοπροδότη του έθνους μας. Λοιπόν, ας δούμε και ένα πλάνο από ένα παγκάκι που βρήκαμε στη σκιά. Λοιπόν, εδώ είναι εδώ. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο, μπορούμε να διακόψουμε εδώ. Δεν έχουμε εδώ. Ωραία. Ας βγάλουμε και ένα πλάνο από εδώ, να γυρίσουμε την... Λοιπόν, εδώ αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, λοιπόν, από το Βερολίνο, Χρήστος Τσιάρτας,
πρόεδρος του Κινήματος Εθνικής Ανεξαρτησίας. Θα τα πούμε σύντομα στην Θεσσαλονίκη. Να είστε πάντα καλά.